Λοιπόν, χθες είχαμε τον κύριο Χιλετζάκη εδώ στο στούντιο. Μας είχε λοιπόν πει ότι θα υπάρξουν συναντήσεις σήμερα στην Αθήνα. Δεν ξέρω αν βγήκανε κάτι από αυτές τις συναντήσεις, εκτός από τις ευχές στον κριτικό υπουργό που γιορτάζει σήμερα. Αν τελικά είχαμε και κάποιες απαντήσεις για το τι μέλη γενέστε με τις επιδοτήσεις. Κύριε Χιλετζάκη, είστε στο αεροδρόμιο για την επιστροφή στο Ηράκλειο, αλλά το ρεπορτάζ τρέχει. Καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Συναντηθήκαμε με τον υπουργό. Συναντήσαμε και στο Υπουργείο το Γενικό Γραμματέα, τον κύριο Στρατάκο, που είναι υπεύθυνος περί αγροτικών επιδοτήσεων. Και η ερώτησή μας είναι τα συγκεκριμένα στρέμματα που έχουν μπει στον έλεγχο, που είναι χιλιάδες στην Κρήτη και στο νομό Ηρακλείου συγκεκριμένα, το τι μελιγενέστε με την πληρωμή που έρθετε την άλλη εβδομάδα. Δυστυχώς αυτά τα στρέμματα δεν μπορούν να θεραπευτούν. Δεν θα πληρωθούν οι παραγωγοί μας. Ευτυχώς μπορώ να πω είναι ότι θα απομονωθούν αυτά. Δηλαδή, αν ένας παραγωγός έχει 10 αγροτεμάχια και από τα 10 τα 2 είναι στον έλεγχο, θα πληρωθεί για τα 8 αγροτεμάχια και τα 2 που είναι στον έλεγχο θα ελεγχτούν και θα πληρωθούν. Δεν θα είναι δηλαδή στην πληρωμή που θα γίνει την Τετάρτη. Από την Τετάρτη και μετά. Βλέπουμε ότι υπάρχει, συνεχίζει και υπάρχει αυτή η στοχοποίηση προς την Κρήτη από τον οργανισμό τον ΟΠΕΚΕΠΕ και ιδιαίτερα από τον πρόεδρο. Το λέω δημόσια, δεν με ενδιαφέρει και πρόκειται την ευθύνη του λόγου. Βλέπουμε ότι στοχοποιείται η Κρήτη, γιατί δεν ήταν υποχρεωτικό το μονιτόρ φέτος. Είναι η πρώτη χρονιά που διανύουμε την προγραμματική περίοδο 23-27, δεν ήταν υποχρεωτικό να εφαρμοστεί το μονιτόρ και σε τέτοιο βαθμό και αποφάσισε η ηγεσία του ΟΠΕΚΕΠΕ να εφαρμόσει το μονιτόρινγκ. Και αυτή η εφαρμογή του μονιτόρινγκ φέρει τα χιλιάδες στρέμματα υπό έλεγχο. Δεν μπορεί, δεν μπορεί ο υπουργός αυτό. Είναι εντολή του ΟΠΕΚΕΠΕ, είναι εντολές που τις δίνει ο πρόεδρος και περιμένουμε τώρα να γίνει πληρωμή. Ευελπιστούμε έστω τα αγροτεμάχια που δεν είναι στο monitoring να πληρωθούν. Δεν θα είναι μια καλή πληρωμή δυστυχώς, το λέμε από τώρα. Μακάρι να βγω ψεύτης εγώ και να είναι καλή η πληρωμή, αλλά δεν θα είναι καλή η πληρωμή. Μας είπατε ότι είναι χιλιάδες αγροτεμάχια στο... Είναι χιλιάδες αγροτεμάχια και βλέπουμε ότι έρχεται μια πολύ κακή πληρωμή με τα αναμενόμενα που περιμέναμε. Θεωρούμε τώρα ότι αρχές του Γενάρη, να σας δώσουμε και μια είδηση, Θεού θέλοντος θα αλλάξει η ηγεσία του ΟΠΕΚΕΠΕ και εφόσον θα αλλάξει η ηγεσία του ΟΠΕΚΕΠΕ θα τα δουν με άλλο μάτι καινούργιοι και πιο... Μισό λεπτό. Και όχι τόσο θα παραιτηθεί η τωρινή διοίκηση. Η τωρινή διοίκηση έχει παραιτηθεί όλοι εκτός τον πρόεδρο. Ναι, και τον πρόεδρο. Έχει δώσει την παραίτηση όλη η διοίκηση, ο αντιπρόεδρος, τα μέλη της διοίκησης, οι εκπροσώποι των αγροτών, που και είναι και κριτικός ο εκπρόσωπος των αγροτών, από το Ρέθυμνο, είναι ο πρόεδρος της Ένωσης Ρεθύμνου, έχει παραιτηθεί και αυτός. Έχει παραιτηθεί σύσσωμα το Διοικητικό Συμβούλιο πλην από τον πρόεδρο. Αυτό βέβαια κύριε Χιλετζάκη είναι ασυνήθιστο, να παραιτούνται όλοι οι υπόλοιποι σύσσωμα το Διοικητικό Συμβούλιο και να παραμένει ένας. Αυτό είναι ασυνήθιστο και δυστυχώς όμως αυτή τη στιγμή πληρώνει ο παραγωγός όλο αυτό που γίνεται. Το πληρώνει ο παραγωγός γιατί θα μπορούσε, αν υπήρχε μια καλή σχέση ανάμεσα στον υπουργό και στον πρόεδρο του ΟΠΕΚΕΠΕ, και να εμπιστεύεται ο ένας τον άλλο, θα μπορούσαν όλα αυτά τα προβλήματα να λυθούν. Γιατί πάντα οι προέδροι που διοικούν τους οργανισμούς είναι συνεργάτες του υπουργού και όχι απέναντι στον υπουργό. Αρχές Γενάρη, και ο υπουργός, κύριε Χιλετζάκη, όχι απέναντι στους προέδρους. Αρχές Γενάρη, τι θα αλλάξει, θα αλλάξει και ο πρόεδρος. Από ό,τι ξέρω, θα αλλάξει σύσσωμη η διοίκηση. Κάποιοι θα μείνουν από την παλιά διοίκηση. Και το μόνο σίγουρο είναι ότι θα αλλάξει ο πρόεδρος. Πάντως, αυτό δηλαδή, που λέτε κύριε Χιλετζάκη, έχουμε πληροφορίες εμείς. Και το κλίμα το οποίο μας μεταφέρεται, ότι ουσιαστικά οι χιλιάδες παραγωγοί της Κρήτης
θα βρεθούν, θα είναι μάλλον στη μέση από τα πυρά ανάμεσα σε ΟΠΕΚΕΠΕ και Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και ηγεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, είναι πραγματικά πολύ δυσάρεστο. Δηλαδή να πληρώσουν η παραγωγή είναι της Κρήτης. Αυτό περιγράφεται είναι, ναι. Αυτό είναι. Και ο ίδιος ο Υπουργός αυτή τη στιγμή το καταλαβαίνει και το βλέπει και είναι και πραγματικά στεναχωρημένος και δυσαρεστημένος, γιατί βλέπει και στο δικό του νομό χιλιάδες στρέμματα και χιλιάδες παραγωγούς σε ομοιρία. Το βλέπει. Σε άλλους νομούς, δηλαδή, σε άλλες περιοχές, σε άλλες περιφέρειες μάλλον, δεν υπάρχει το ίδιο πρόβλημα. Είναι στην Κρήτη υπάρχει περισσότερο. Υπάρχει και σε άλλες περιφέρειες. Εχθές αν θυμάστε τα στοιχεία που έδωσα στη δικιά σας εκπομπή, που ήταν τα πρώτα στοιχεία επίσημα που δοθήκανε, ήταν ότι ο νομός Ηρακλείου και μόνο ο νομός Ηρακλείου αυτή τη στιγμή έχει 140.000 αγροτεμάχια στον έλεγχο του monitoring. Άρα είναι ανάλογα σε σχέση με άλλες περιοχές, αυτό εννοείται. Είμαστε πρώτοι σε όλους τους νομούς, σε όλη την Ελλάδα. Μάλλον δεν είναι και τυχαίο. Καλά το λέτε. Δηλαδή, ο νομός Ηρακλείου, γι' αυτό σας λέω ότι εγώ βλέπω αυτή τη στιγμή σκοτεινά σημεία. Βλέπουμε σκοτεινά σημεία που αυτά τα σκοτεινά σημεία πραγματικά μας βάζουν σε προβληματισμό και πρέπει να το δούμε. Δεν μπορούμε αυτή τη στιγμή εμείς να παίζουμε στις πλάτες των παραγωγών, επειδή υπάρχει μια κόντρα ανάμεσα σε έναν πρόεδρο και σε έναν υπουργό και να μένουν χιλιάδες παραγωγοί απειρωτικές. Ποιο είναι τώρα το εθαρρυντικό προς εμάς? Ότι ο υπουργός το βλέπει και λέει: α, έχετε δίκιο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Είναι και εμένα τα χέρια μου δεσμευμένα. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Είναι ενεργός ακόμα ο πρόεδρος. Δεν μπορούν να λυθούν τα χέρια μου. Και δεν μπορώ. Όταν ο υπουργός ο ίδιος ζητάει την παρέτηση από την πρώτη πληρωμή του πρόεδρου του ΟΠΕΚΕΠΕ. Και ο πρόεδρος του ΟΠΕΚΕΠΕ δεν παρετείται και παραμένει εκεί. Ήταν επόμενο από τον Οκτώβριο μέχρι και τώρα, εφόσον δεν έχουν φτιάξει σχέσεις ανάμεσα στον πρόεδρο και στον υπουργό, και εφόσον ο υπουργός ζητάει και δημόσια την παρέτηση του πρόεδρου, να μην τέτοιο. Εν τω μεταξύ έχουν γίνει και κάποια που τα διαβάζουμε και εμείς στα site, μας τα λένε και κάποιοι υπαλλήλοι ανάμεσα στον πρόεδρο και στον αντιπρόεδρο εκεί να τσακώνονται μέσα στην υπηρεσία και να γίνεται ένας κακός χαμός. Υπάρχουν εκεί εσωτερικές κόντρες, η δική σου, η δική μου, και τελικά την πατάνε η παραγωγή. Ευχαριστούμε κύριε Χιλετζάκη, ευχαριστούμε για τις πληροφορίες και για τα όσα νεότερα λοιπόν έχετε και μας τα μεταφέρετε. Δεν είναι καλά τα νέα από ό,τι καταλαβαίνω. Δεν είναι καλά, όχι, είναι άδειες βαλίτσες. Ναι. Το μόνο καλό είναι ότι αν ο παραγωγός έχει 10 αγροτεμάχια και είναι 2 στον έλεγχο, τα 2 δεν θα πληρωθούν, θα πληρωθούν έστω τα 8. Τουλάχιστον για τώρα. Αλλά η πληρωμή θα είναι κακή πληρωμή. Και ο ίδιος ο υπουργός ήταν πολύ στεναχωρημένος σήμερα με αυτή τη στάση και με αυτά που διαδραματίζονται να φταίει ο οργανισμός. Κρίμα. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε κύριε Χιλετζάκη.